Πάμε, πλησιάζουμε την εκκλησία. Χαίρετε, είμαστε εδώ από την Ariantic Classic Cars για να σας δείξουμε άλλο ένα αυτοκίνητο της σειράς της Ariantic. Έχουμε έρθει σήμερα σε ένα γάμο. Ήρθα και εγώ γιατί ήταν ωραία η εκκλησία, ωραία η ατμόσφαιρα, είπα να σας πω και δύο λόγια για το αμάξι αυτό. Αυτό το Mercedes είναι του 1956. Υπάρχουν διάφορα είδη. Είναι 170 V, 170 S, SB, D, όλα αυτά. Θα σας πω άλλη φορά ιστορία για κάθε μία από αυτά. Να δούμε τι διαφορά έχει κάθε ένα μεταξύ τους. Το αυτοκίνητο αυτό μας ήρθε το 2022, πριν ένα χρόνο. Είναι πολύ όμορφο, εντυπωσιακό, φτιαγμένο. Είναι ό,τι πρέπει για εκδηλώσεις, γάμους, βαφτίσια, event και ό,τι άλλο προκύψει για σας.